Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε ένα καινούργιο food trend. Και πρώτα χρειάζεστε αυτά τα sticks, αυτά εδώ και μερέντα. Αυτά τα βουτάτε στη μερέντα, μετά τα αφήνετε στο πιάτο. Κάνετε όσα θέλετε. Το τελευταίο. Και όταν τελειώσετε με αυτό, παίρνετε ένα τέτοιο, τα σπάτε έτσι σαν σκόνη. Και όταν το κάνετε αυτό, θα μπουν, άμα θα θέλετε ζεστά, ή στον φούρνο μικροκυμάτων ή στην κατάψυξη. Εγώ τα θέλω στην κατάψυξη. Και τα βάζετε μισή ή μια ώρα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας!